Ακίνητη ρε! Πέστε κάτω! Όλοι κάτω! Ρε! Τι κάνατε κύριε? Μα εσύ δεν είπες όλοι κάτω? Όταν λέω όλοι κάτω, εννοώ όλοι εκτός από όσοι φοράνε κουκούλες. Εσύ έτσι και στους καθηγητές δεν πάω ρε. Φοράω κουκούλα. Όταν λέω όλοι κάτω, εννοώ όλοι εκτός από όσους φοράνε κουκούλες, αλλά όχι κουκούλες ζακέτας και όσους φοράνε καλσόν. Εσείς τώρα γιατί σηκωθήκατε πάνω? Αφού φοράω καλσόν. Όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από όσους φοράνε κουκούλες, όχι ζακέτας, και όσους φοράνε καλσόν και κρατάνε και όπλο. Όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από τους κλέφτες. Ρε παιδιά, ελάτε να οργανωθούμε να κάνουμε μια ληστεία της προκοπής.